ότι το κέντρο αυτό θα λειτουργήσει. Χαιρόμαστε που ήρθε και ο εξοπλισμός. Ο χώρος είναι ο κατάλληλος, διότι επιλέγει και εγκρίθηκε από τη δικιά σας διεύθυνση. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω και τον κύριο Ζήκο και τον Γενικό Γραμματέα της Περιφέρειας, με τους οποίους δούλεψα στενά αυτό το διάστημα για να μπορέσουμε να ολοκληρωθεί και την Περιφερειακή μας Επιτροπή, γιατί και αυτή με τις πυκνές συνεδριάσεις κατάφερε να ολοκληρώσουμε και να αποδώσουμε αυτό το κτίριο στη χρήση και του Κεδασί, που ήταν νομίζω ένα σωστό βήμα, γιατί η παιδεία για μας είναι πολύ ψηλά στην ατζέντα τη δικιά μας και γίνονται συστηματικές προσπάθειες να είμαστε όσο το δυνατόν πιο αποτελεσματικοί. Νομίζω ότι αυτό το κέντρο Ιωνίων Νήσων Καινοτομίας είναι ένα μήνυμα ότι ταξιδεύοντας πειραματικά από την έδρα της περιφέρειας θα μπορούμε να εξελιχθούμε και στα υπόλοιπα νησιά. Μετά από ένα διάστημα εκτιμώ που θα κάνετε κι εσείς τις δικές σας εργασίες και θα δείτε πώς λειτουργεί η συγκεκριμένη δομή, θα μπορεί να συνδεθείτε και με τις διασκέψεις και έτσι να πάρουμε μια εικόνα όλη η μαθητική κοινότητα των Ιωνίων Νήσων. Εγώ να συγχαρώ και τους εκπαιδευτικούς. Είμαι σίγουρος για την επιστημονική τους κατάρτιση. Μιλάμε ότι τα παιδιά οδηγούνται σε άλλες εποχές. Εμείς δεν μπορούμε να τα παρακολουθήσουμε, αλλά σημασία έχει ότι μπαίνει σπορά σήμερα στην έδρα της περιφέρειας για μια τέτοια δομή, η οποία είναι χρήσιμη για τις επόμενες γενιές, για το μέλλον της κοινωνίας και της επιστήμης.